Κλαρεντζής και Μπουζουξής δεν πεινάει στην Ελλάδα. Πού θεωρείς πως θα είσαι σε ένα χρόνο από τώρα? Ιδανικά θα ήθελα να σπουδάζω διεθνών ευρωπαϊκών σπουδών και όσον αφορά την προσωπική μου ζωή, θα ήθελα γενικότερα να είμαι ένας καλύτερος άνθρωπος, να κάνω καινούριους φίλους και ίσως να δοκιμάσω και κάποια καινούργια πράγματα. Π.χ. ήθελα να μάθω πάντα μπουζούκι, ήθελα να μάθω και ισπανικά. Οκ. Το μπουζούκι ειδικά γιατί, όπως λένε στην Αθάνατη Περιστερά, το χωριό μου, Κλαρεντζής και Μπουζουξής δεν πεινάει στην Ελλάδα. Το είπε. Αλήθειες με την Κατερίνα. Σε ένα χρόνο από τώρα θα ήθελα σίγουρα να σπουδάζω στο ΑΠΗ ΘΗΤΑ στο τμήμα της ψυχολογίας, να μου έχει φύγει αυτό το άγχος των Πανελληνίων, να βγαίνω με τις φίλες μου και το καλύτερο Μας παίρνουν τηλέφωνο. να πάω πολλά ταξίδια με ιδανικό προορισμό την Ισπανία. Πάμε μαζί. Θα πάμε φυσικά. Έκλεισε. Τέλεια. Τι θα παίζεις? Μητροπάνο, ξεκάθαρα. Το είπε. Ξεκάθαρα. Αλήθειες με την Κατερίνα. Α, θες κι άλλα. Θέλω να διαβάσω όλα τα βιβλία του Κάφκα. Έχω αγοράσει τα μισά, δεν έχω διαβάσει ούτε τα μισά. Αλλά δεν πειράζει. Ναι, θα περάσω για μια τρελή κουλτουριά. Είπα μπουζούκι, είπα Μητροπάνο, αλλά και το Κάφκα μέσα. Πόσα πιο μεγάλα ονόματα.